Σημασία δεν έχει πώς το πηγαίνει. Σημασία έχει ότι η Νέα Δημοκρατία δεν θα ξεπληρώσει ποτέ τα δάνειά της και θέλει κούρεμα. Αυτό θέλει. Αυτό στην ουσία αυτό θέλει. Μην απαντήσετε τώρα. Δώστε μου ένα λεπτό να πάμε στο δελτίο ειδήσεων. Γιατί αυτός που έχει ζητήσει κούρεμα, κύριε Φίλη, είναι ο κύριος Τσίπρας. Δώστε μου ένα λεπτό. Άλλος δεν έχει ζητήσει κούρεμα. Τι λέτε τώρα? Υπάρχει λοιπόν έτοιμα κουρέματος και μάλιστα. Φέρτε το. Ψευδές είναι αυτό που λέτε. Είναι τελείως αδύνατο να πληρώσει η Νέα Δημοκρατία 200 εκατομμύρια χρέη. Δεν μπορεί να τα πληρώσει. Αν γίνεται αρχηγός, τι θα κάνει? Είναι τελείως βέβαιο ότι θα πρέπει να ξεκινήσει μια διαδικασία διαγραφής χρόνου της Νέας Δημοκρατίας. Αυτό βεβαίως σημαίνει πρακτικά ότι εμείς οι Έλληνες πολίτες και φορολογούμενοι θα πληρώσουμε τελικά τα 200 εκατομμύρια. Είναι το ίδιο επιχείρημα των Ευρωπαίων φορολογουμένων να διαγράφουν χρέος ελληνικό. Ακριβώς το ίδιο. Το ερώτημα είναι πώς φτάσαμε σε αυτά. 200 εκατομμύρια δεν πάρει η Νέα Δημοκρατία πλήρως. Πώς φτάσαμε σε αυτά τα χρέη? Ποιος τα έβαλε στη Νέα Δημοκρατία αυτά τα χρέη? Και αν πληρώνει αυτός που δημιούργησε αυτά τα χρέη, δεν το απαντάμε. Είναι το ίδιο επιχείρημα της Μπίλ.